Ποιος ήταν ο Θησέας? Ο Θησέας ήταν ο θρυλικός ήρωας της Αθήνας, γνωστός για την ανδρεία και την εξυπνάδα του. Γεννήθηκε από την Έθρα και ήταν γιος του βασιλιά Αιγαία, αν και κάποιοι μύθοι τον ήθελαν γιο του Ποσειδώνα. Ως παιδί μεγάλωσε στην Τριζίνα, μακριά από τον πατέρα του. Όταν όμως ενηλικιώθηκε και έμαθε για την καταγωγή του από τη μητέρα του, σήκωσε έναν τεράστιο βράχο που του υπέδειξε, κάτω από τον οποίο ο Αιγαίας είχε κρύψει το ξύφος και τα σανδάλια του. Με τα δώρα του πατέρα του λοιπόν, κίνησε για την Αθήνα. Ο Θησέας δεν διάλεξε τον ασφαλή θαλάσσιο δρόμο, αλλά προτίμησε να ταξιδέψει από την ξηρά, όπου και αντιμετώπισε και εξολόθρευσε διαβόητους ληστές και τέρατα, όπως τον Προκρούστη. Όταν έφτασε στην Αθήνα, η μάγισσα Μύδια, που είχε παντρευτεί τον Αιγαία, προσπάθησε να τον δηλητηριάσει, αλλά ο βασιλιάς τον αναγνώρισε την τελευταία στιγμή και τον έσωσε. Η πιο ξακουστή αποστολή του ήταν η εξόντωση του Μινόταυρου στην Κρήτη. Ο βασιλιάς Μίνωας απαιτούσε κάθε χρόνο να στέλνονται νέοι Αθηναίοι ως θυσία στο τέρας. Ο Θησέας προσφέρθηκε να πάει μαζί τους και με τη βοήθεια της Αριάδνης που του έδωσε έναν μύτο, δηλαδή ένα νήμα, βρήκε τον δρόμο μέσα στο λαβύρινθο, νίκησε τον Μινόταυρο και οδήγησε τους Αθηναίους πίσω στην πατρίδα. Δυστυχώς, στην επιστροφή ξέχασε να αλλάξει τα μαύρα πανιά του πλοίου σε λευκά όπως είχε υποσχεθεί στον πατέρα του. Ο Αιγαίας, βλέποντας από μακριά τα μαύρα πανιά, πίστεψε ότι ο γιος του είχε πεθάνει και έτσι ρίχτηκε στη θάλασσα, που πήρε και το όνομά του. Ως βασιλιάς, ο Θησέας ένωσε τους δήμους της Αττικής υπό την ηγεσία της Αθήνας, αλλά τα τελευταία του χρόνια ήταν γεμάτα απογοητεύσεις και προδοσίες. Στο τέλος, εξορίστηκε και πέθανε μακριά από την πόλη που κάποτε τον είχε λατρέψει ως ήρωα.